Ο Κώστας μας πού είναι, καλημέρα σας κύριε. Εντάξει, οι εταιρείες το σταματάνε συνήθως. Ναι. Όχι όλες. Όχι όλες, αλλά οκ. Ναι. Βγάζουν ανακοίνωση και το σταματάνε. Ναι. Οπότε, εσύ που είσαι μέσα, είσαι ρε φίλε. Αλλά δεν νομίζω τώρα να παραγγείλει και κανένας τέτοια ώρα. Τι, και μόνο για καφέ είναι. Ναι. Λοιπόν, για το θέμα Ματσίνη, επειδή δεν άκουγα, συγγνώμη. Την είπαμε τη διάψη, την είπαμε. Την είπα τη θέση ΣΑΚ. Ναι. Ωραία. Εντάξει, είναι κάτι που κι εγώ απόρρισα πως υπόθηκε, να σου πω την αλήθεια. Από μένα υπόθηκε. Ναι, όχι. Μου κάνει εντύπωση, πραγματικά. Και εμένα μου κάνει εντύπωση. Γιατί είναι ένας παίκτης που δεν είναι η ΑΕΚ. Και όταν εμένα... είχε βγει το θέμα τα Χριστούγεννα μαζί γελάγαμε. Ότι... Γιατί είναι ένας παίκτης που η ΑΕΚ. Γελάγαμε δεν είχε διαφερθεί. Εγώ δεν λέω ένα καλός παίκτης. Γελάγαμε με τι μαζί, δεν κατάλαβα, δεν το θυμάμαι αυτό. Σε ποιο θέμα μου γελάγαμε με το θέμα που είχε βγει τότε. Όταν το διεκδικούσε ο Ολυμπιακός. Εγώ είπα κάτι, Κώστα. Εγώ είπα κάτι που έμαθα ότι έγινε χθες. Και όταν λέω κάτι εγώ. Δεν το λέω επειδή θέλω να κάνω επικοινωνιακό παιχνίδι, το λέω για το ρεπορτάζ μου. Εγώ δεν λέω ότι είπες κάτι που το έβγαλες από το μυαλό σου. Μπράβο. Εγώ... Αλλά απ' την άλλη, ναι. Υπάρχουν και τα στοιχεία, ρε φίλε. Δεν ξέρω και τι να κάνω εγώ. Δεν έχει πρώτο, δεν έχει καμία λογική και δεύτερο. Και εγώ αυτό είπα. Ποιος ο λόγος να πάρει να υπάρχει αυτή... Η μόνη λογική σε αυτό είναι για να πετύχουν αυτοί που το είπαν αυτό, όχι εσύ εννοείται, από την πλευρά την άλλη, του παίχτη ή του Άρη, να πετύχουν αυτό που θέλουν. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος άλλος. Να πάρουν κάποια λεφτά παραπάνω. Δεν βλέπω κάποιο άλλο λόγο. Δηλαδή είναι αστείο πραγματικά να το συζητάμε. Λοιπόν, εγώ σου λέω ότι το έχω. Ο παίκτη δεν είχε ιδέα για το θέμα, δεν έχουν πάει στον παίκτη. Έγινε απευθείας επικοινωνία, αυτό λέει το ρεπορτάζ μου. Εγώ δέχομαι αυτό που λες. Αυτό που δεν δέχομαι και θα το πω και πάλι είναι τους χαρακτηρισμούς που έχει διαρροή της ΑΕΚ για μένα επί της ουσίας από συναδέλφους μου. Με τους οποίους έχω δουλέψει. Είναι χαρακτηρισμοί για νύπια, για αστεία, για γέλια και όλα αυτά. Από συναδέλφους με τους οποίους έχω δουλέψει. Για χρόνια. Ναι, τώρα εγώ δεν μπορώ να μιλήσω για άλλους. Αλλά κοίτα, ναι. Το ότι γελάνε στην ΑΕΚ δεν είναι. Είναι η αλήθεια. Εντάξει, δεν, δεν γελάνε μαζί σου, γελάνε με την είδηση. Εντάξει, γελάνε με την είδηση, η οποία όμως για μένα είναι μια είδηση η οποία ισχύει, διότι την έχω τσεκάρει πριν την πω. Δεν μπορεί να ισχύει, αγόρι μου. Και τι να κάνουμε, Κώστα, λέω πραγματική γεια μου. Πρέπει να λέω πραγματική γεια μου, ρε Κώστα, δηλαδή πώς θα γίνει. Δεν σου πω ότι την βγάζω την κυρία μου. Όταν κάτι μας το λέει κάποιος, δεν πάει να πει ότι ισχύει. Ή πώς, με τον Κατσίνοβιτς πέρσι, όταν ο Κατσίνοβιτς πήγε να υπογράψει τον Παναθηναϊκό, τον έπαιρναν τηλέφωνο τον μάνατζερ του, φέρ' τον σε εμάς. Το είπα και τότε, διαψεύτηκε. Το καλοκαίρι τι έγινε. Το καλοκαίρι τι έγινε. Δεν πήγε καλά αυτό για τον Παναθηναϊκό. Έλα τώρα, σε παρακαλώ πολύ τώρα με την υποκρισία. Μετά σούλημα αγόρι μου και λοιπά και μετά βγαίνεις και βγάζεις διαρροή και λες νήπιο και τέτοια. Με τον Κατσίνοβιτς όντως, η ΑΕΚ έκανε λάθος που δεν τον πήρε από πέρυσι το Γενάρη. Σε αυτό συμφωνώ. Ναι, αλλά και τότε η διάψευση είχε βγει. Απλά, όχι, έκανε λάθος που δεν τον πήρε. Μπορούσε να τον πάρει και δεν τον πήρε. Αλλά με τον Μαντσίνη, και πολύ πριν τον Παναθηναϊκό, αλλά με τον Μαντσίνη. Ρε παιδιά, δηλαδή ο παίχτης είναι δεξί εξτρέμ, έτσι. Είναι ένας παίχτης που δεν μπορεί να παίξει όταν Κώστα. Ή μάλλον θα μπορούσε να παίξει, Κώστα, αν η ΑΕΚ δεν είχε τον Ελία και τον Άμπραμπα. Δεν σου λέω. Όταν είπα εγώ στην αρχή. Απ' την άλλη, δεν θα μπορούσε ποτέ να δώσει, ας πούμε, 2-2,5, δεν ξέρω πόσο θα δώσει ο Παναθηναϊκός για τον παίχτη. Ναι. Και καλά έκανε και τα έδωσε, γιατί είναι ένας παίχτης που μπορεί να βοηθήσει τον Παναθηναϊκό, τον έχει ανάγκη. Σε μια θέση που έχει δύο παίχτες και από τη στιγμή που ο προπονητής έχει ζητήσει έναν άλλο ποδοσφαιριστή που μπορεί να τον πάρει με λιγότερα λεφτά και δεν τα δίνει αυτή τη στιγμή, τον Κικάνοβιτς. Με άλλα στοιχεία, να τα δώσει, ας πούμε, για το Μαντσίνη και να πάει να τον πάρει και την ώρα που έχει φτάσει μια ανάγκη. Όταν, όταν είπα λοιπόν αυτό που μετέφερα για την απευθείας επικοινωνία του Μελισσανίδη, είπα αυτό ακριβώς. Μου κάνει εντύπωση, διότι μάθαινα από τον Κώστα, άκουγα ότι η ΑΕΚ στη θέση αυτή δεν θέλει παίκτη. Το είπα. Αλλά το γεγονός είναι γεγονός. Δεν θα βγει πουθενά αυτή η ιστορία. Θα μπορούσε να ερωτηθεί και η ΑΕΚ και ο Μελισσανίδης για αυτό το πράγμα, έτσι. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι και ας πούμε ότι βγήκε από τον Καρυπίδη που τον πήρε τηλέφωνο ο Μελισσανίδης, γιατί δεν νομίζω να στο πω ο Μελισσανίδης, δεν νομίζω ότι είναι και η πιο αξιόπιστη πηγή. Έτσι νομίζω. Σε αυτό μπορεί να ρωτήσουμε και την άλλη. Μπορεί να μην είναι τηλεφωνικά, μπορεί να είναι με άλλο τρόπο. Ναι. Έτσι. Και όπως είχε πει και ο ίδιος ο Καρυπίδης σε μια συνέντευξή του, δεν υπάρχει καμία επικοινωνία με Μελισσανίδη εδώ και πάρα πολύ καιρό και είναι γνωστά τα θέματα τέλος πάντων με τον Άρη. Αυτό είναι. Αυτό που εγώ θα επαναλάβω είναι ότι αυτό το θέμα είναι επιστημονική φαντασία. Εντάξει, αυτοί που το έβγαλαν είχαν κάποιο σκοπό, δεν ξέρω. Μπορεί να τώρα είναι. Τώρα πρόσεξε, Κώστα, γιατί συνεχίζεις. Ναι. Περίμενε. Δεν το θέμα. Ότι, περίμενε τώρα, Κώστα. Το έβγαλες εσύ. Περίμενε, γιατί εγώ το έβγαλε το θέμα. Έτσι. Κανένα σκοπό δεν είχα.
Να τελειώσει κάπου η κουβέντα εδώ, δηλαδή. Γιατί κάπου. Περίμενε το, αυτό με δείχνει προσωπικά. Εγώ το έβγαλα το θέμα και δεν είχα κανένα σκοπό. Κανένα σκοπό, ρεπορτάζ έκανα. Και το είπα. Αυτοί που το έβγαλαν αυτό το θέμα. Εγώ το έβγαλα το θέμα αυτό. Δεν το είχε κανένα άλλο. Ναι. Λοιπόν, συνεχίζει όμω. Συνεχίζει και με ενοχλεί πάρα πολύ, Κώστα. Είναι αντισυναδελφικό αυτό που κάνει. Σου μιλάω ειλικρινά. Εγώ σα σέβομαι χρόνια. Όχι, δεν υπάρχει ηρέμηση. Δεν υπάρχει ηρέμηση, συνεχίζει. Κανένα σκοπό ζόρι. Δεν έχω. Συνέχισε. Okay. Ευχαριστώ πολύ. Να πεις εσύ μια είδηση ενός άλλου ρεπορτάζ και να περιμένεις. Θα βγεις εσύ να πεις κάτι και θα σου πω έχεις κακό σκοπό που το κάνεις. Όχι, δεν τροπή, ρε Κώστα. Τροπή. Είπα για σένα, γορί. Έλα, σε παρακαλώ πολύ. Συνέχισε. Συνέχισε. Εγώ το είπα αυτό. Δικό μου ρεπορτάζ είναι αυτό. Εγώ δεν έχω κανένα σκοπό κακό. Επειδή είπες ότι είναι Μελισσανίδης Καρυπίδης. Ναι. Αποκλείεται να το βγάλω Μελισσανίδης, άρα αυτό το θέμα έχει βγει από τον Καρυπίδη. Πού το ξέρεις εσύ? Πώς να το ξέρω, λες. Πού το ξέρεις, πώς το έχω μάθει εγώ? Αποκλείεται να το πω Μελισσανίδης πάντως. Εντάξει, ο Μελισσανίδης δεν μου το πω, όχι. Ωραία, αυτό σου λέω. Δηλαδή ότι λέει ο Μελισσανίδης, ό,τι λέει ο Μελισσανίδης το δεχόμαστε. Ό,τι λένε όλοι οι άλλοι είναι κακός σκοπός. Μπράβο, ή βγήκε από τους μάνατζερ του Πέφτη. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ή βγήκε, εντάξει, άστα να πω εγώ τότε. Πες, συνέχισε ότι λέω ψέματα, ότι είμαι νήπιο. Συνέχισε το κρεσέντο των ανθρώπων της ΑΕΚ. Τάσο, δηλαδή δεν θα βγαίνω, να σου πω κάτι, άμα είναι να βγαίνω και εγώ στο ρεπορτάζ του Παναθηναϊκού να σου λέω τα δικά μου, ας πούμε. Μα ποια δικά σου, δηλαδή, με χαρακτηρίζει ρε Κώστα και κάτι μας ακούω. Τάσο, σε έχω πει εγώ ποτέ ότι είσαι κακός σκοπός, αυτό που λες. Τάσο, το έχω πει 6 φορές αγόρι μου. Ναι. Να το πω για άλλη μία 7. Λέω, αυτοί που το έβγαλαν, δηλαδή ο ίδιος ο Καρυπίδης ή η μάνατζερ του παίχτη που μπορεί να τους ενημερώσει. Εγώ δεν το έμαθα ούτε από τον Καρυπίδη, ούτε από τους μάνατζερ του παίχτη. Προφανώς, είναι αυτό που λέγανε παλιά οι χαρτοπέδες. Αν σε μισή ώρα δεν βρεις το κορόιδο στο τραπέζι, είσαι το κορόιδο. Θέλω να πάρουν κάποια λεφτά παραπάνω, μπορεί να τα πήρανε. Ωραία. Μπορεί και όχι. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Γιατί άλλο είναι να έχεις ανταγωνιστή, το βασικό σου ανταγωνιστή στο πρωτάθλημα σε μια μεταγραφή και άλλο να παίζεις μόνος. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Αυτή είναι η μόνη εξήγηση που μπορώ να δώσω στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ναι. Και επειδή ξεκινήσαμε με τα γραφικά, να πω για την ΑΕΚ ότι ισχύει αυτό που έχουμε πει. Του Κικάνοβιτς, όπως δηλαδή έχουν πάει για το καλοκαίρι. Και αν γίνει κάτι θα γίνει με ένα center back. Η ΑΕΚ έχει βρει 2-3 παίχτες, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχουν φτάσει αυτές οι περιπτώσεις κάπου που να πούμε ότι είναι πολύ κοντά. Έχουμε κάποιες μέρες ακόμη που μπορεί κάτι να γίνει. Είναι ζωντανό όμως, ρε παιδί μου. Είναι... Για το center back είναι ζωντανό. Όχι, ναι. Για τον Κικάνοβιτς λέω. Του Κικάνοβιτς είναι ζωντανό και πιστεύω ότι θα πάει για πιο μετά, γιατί εντάξει, υπάρχει πληθώρα παιχτών. Είναι ένας παίχτης βέβαια που... Γιατί για εκεί που τον θέλει, δηλαδή για πίσω από τον Αραούχο και μια ακόμη επιλογή στην κορφή, θα μπορούσε και από τώρα να βοηθήσει, αλλά η ΑΕΚ δεν έχει σκοπό. Αυτή τη στιγμή έχει συμφωνήσει και ο προπονητής, το έχω πει εδώ και καιρό, έχει κάνει μια τελική πρόταση τέλος πάντων η ΑΕΚ, γύρω στο 1,5 εκατομμύριο. Οι Αμερικάνοι δεν έχουν πέσει καθόλου από τα δύο, εκεί έχει μείνει ιστορία. Mm-hmm. Και είναι το πιο πιθανό να πάμε για το καλοκαίρι, γιατί όντως... Και φαίνεται και αυτό από το ρόστερ της ομάδας, ο προπονητής αυτή τη στιγμή δεν καίγεται για αυτή τη θέση. Αριστερό μπακ έχουμε πει ότι εδώ και καιρό ότι έχει σταματήσει να ασχολείται και μένει τα center back. Είναι 2-3 περιπτώσεις με παίχτες που μπορούν να έρθουν και τώρα, αλλά και με προπονητική και από το καλοκαίρι και μετά, που το πιο πιθανό είναι και ο Ζαβέλος δεν θα ανανεώσει το συμβόλαιό του. Αν κάτι γίνει μέχρι 31 Γενάρη, το πιθανότερο είναι ότι θα είναι για center back. Mm-hmm. Αυτά για τα μεταγραφικά. Μάλιστα. Τώρα με τον Φερνάντες που σίγουρα θα περιμένει και ο κόσμος, ένιωσε μια ενόχληση χθες. Κάτι σαν τράβηγμα. Τώρα να δούμε, μπορεί να είναι και τίποτα, μπορεί να είναι και ελαφριά φλάση και να μην υπολογίζεται με τον Άρη και ίσως και στο επόμενο μάτς με τον Ατρόμητο. Αλλά... Ο Σιντιμπέ δεν έγινε αλλαγή. Ή ο Φερνάντες. Μπερδεύτηκα. Ο Φερνάντες έγινε αλλαγή. Εντάξει, τώρα κατά τα άλλα χθες η ομάδα έπαιξε όπως έπαιξε όλα αυτά τα μάτια του κυπέλλου, στο ίδιο στυλ με τις ομάδες Β' Εθνικής, με πολλές αλλαγές, αλλά στο ίδιο παιχνίδι, ήταν ένα ωραίο παιχνίδι. Ευχαριστήθηκαν, συγγνώμη, και ο παδί της ΑΕΚ στη Βόρεια Ελλάδα, αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Είχε πάρα πολύ κόσμο στο γήπεδο, πολύ κόσμο και ο Μασαραϊκός, ένα παιχνίδι γιορτή, μια χαρά, και τώρα έρχεται το μάτς με τον Άρη που είναι πολύ κρίσιμο για την ΑΕΚ, εκεί να δούμε αν θα είναι ο Ελίασον, ίσως να μην είναι στην αποστολή, θα το δούμε. Σίγουρα όμως δεν είναι από τις αρχικές λύσεις. Έχει καιρό κάποιες μέρες ακόμη για να πούμε ότι θα μπορεί να είναι υποψήφιος για δεκάδα, ίσως για το Περιστέρι. Και να δούμε από αύριο, θα δούμε τι σκέψεις έχει ο Αλμέιδα και τι αλλαγές μπορεί να προχωρήσει για αυτό το μάτς. Ο Γκαρσία είναι ένα θέμα επίσης που θα ξεκαθαρίσει το αργότερο μέχρι αύριο.
Έκατσε εδώ, έκανε κάποιες θεραπείες, δεν έχει δείξει κάτι σαν φλάση και αυτά. Έχει κάποιες ενοχλήσεις ακόμη, αλλά αν μπει στην προπόνηση σήμερα ή το αργότερο αύριο, νομίζω ότι την Κυριακή θα παίξει κανονικά. Ωραία. Αυτά.